Ελληνικέ λαέ, Έλληνες και Ελληνίδες, η Χρυσή Αυγή συμπαρίσταται ολόθερμα στο δοκιμαζόμενο σήμερα λαό, ο οποίος περιμένει στις ουρές των τραπεζών και των καταστημάτων τροφίμων. Ζούμε μια απαράδεκτη κατάσταση, για την οποία ευθύνη ασφαλώς έχει και η κυβέρνηση. Η θέση της Χρυσής Αυγής είναι απλή και ξεκάθαρη. Δεν ανήκει στον κώδικα αξιών και στην ηθική των εθνικιστών ο πολιτικός σαλτιμπαγκισμός. Λέμε όχι στο δημοψήφισμα σχετικά με την πρόταση των Ευρωπαίων, την πρόταση Juncker, όπως λέμε όχι επίσης και στην πρόταση της κυβερνήσεως, την πρόταση Τσίπρα, την οποία θεωρούμε ένα νέο μνημόνιο. Το τι θα συμβεί στη χώρα μας ήταν για μας γνωστό και χαρακτηριστικά θα σας αναφέρω τι είπα στη Βουλή των Ελλήνων στην ομιλία μου το Σάββατο 27 Ιουνίου του 2015 στη σχετική συζήτηση. Σας διαβάζω αυτολεξί από τα πρακτικά της Βουλής. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ζούμε πραγματικά στιγμές παράξενες και να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας. Ναι, υπάρχουν οι ουρές πίσω από τα ATM. Αυτό είναι ένα γεγονός. Όπως είναι γεγονός επίσης ότι την περασμένη εβδομάδα, από ημέρα Δευτέρα, είχαν σπάσει τα τηλέφωνα σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην Αθήνα ιδιαιτέρως, που τους έλεγαν βγάλτε τα χρήματά σας από την τράπεζα γιατί οι τράπεζες θα κλείσουν. Δεν το ξέρατε? Όλοι το ξέρατε. Ποιες υπόγειες δυνάμεις κινούνται λοιπόν σε αυτόν τον τόπο? Ποιος κυβερνά αυτόν τον τόπο? Είστε σίγουροι ότι κυβερνάτε αυτόν τον τόπο? Αυτά είπα στη Βουλή το Σάββατο και κανείς δεν άκουσε το μήνυμα αυτό αγωνίας το οποίο υπήρχε προς τον ελληνικό λαό αλλά και προς τους κυβερνώντες. Η Χρυσή Αυγή είναι αυτονόητο ότι θα πει όχι στο δημοψήφισμα, διότι η πρόταση αυτή των λεγόμενων Ευρωπαίων εταίρων, για μας των διεθνών τοκογλύφων, είναι μια πρόταση η οποία θα υποδουλώσει οικονομικά την πατρίδα μας, θα βυθίσει την οικονομία μας σε ύφεση και είναι γνωστό εξάλλου ότι όπως το 2010 είπαμε όχι στο μνημόνιο, το ίδιο θα πούμε και το 2015. Αν χρειαστεί το ίδιο θα πούμε και το 2020 και το 2025. Γιατί για εμάς τους εθνικιστές η εκχώρηση της εθνικής κυριαρχίας και η υπαγωγή της πατρίδας μας στο αγγλικό δίκαιο, που σημαίνει δίμευση κάθε εθνικής περιουσίας, είναι απαράδεκτη. Είναι τίποτε άλλο από την μετατροπή της χώρας μας σε μια απικία χρέους. Οι ευθύνες του ΣΥΡΙΖΑ τεράστιες και για την ανευθυνότητα την οποία έδειξε διενεργώντας αυτό το δημοψήφισμα χωρίς να έχει εξασφαλίσει τη ρευστότητα στο τραπεζικό σύστημα. Τεράστιες οι ευθύνες επίσης και στο πολιτικό σύστημα εν γέννη, γιατί ό,τι πληρώνουμε σήμερα, η κατάσταση η τραγική των τελευταίων ημερών δεν είναι αποτέλεσμα της εξαγγελίας του δημοψηφίσματος, αλλά μιας ένοχης πολιτικής 40 ολόκληρων χρόνων, μιας πολιτικής πατάλης, μίζας και ρεμούλας. Οι ευθύνες του Σαμαρά, του Βενιζέλου και αυτών οι οποίοι κυβέρνησαν στα 5 χρόνια του μνημονίου είναι τεράστιες. Από αυτούς ξεκίνησε το κακό, το οποίο συνεχίζεται και ασφαλώς είναι οι πλέον ακατάλληλοι σήμερα για να δίνουν μαθήματα στον ελληνικό λαό. Όμως, από την πλευρά της Ευρώπης, από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, το να διακόψουν τη ρευστότητα στο ελληνικό τραπεζικό σύστημα αποτελεί ένα πισόπλατο μαχαίρωμα, όχι μόνο εναντίον της κυβερνήσεως του Αλέξη Τσίπρα, αλλά και εναντίον ολοκλήρου του ελληνικού έθνους. Δεν έκαναν τίποτε διαφορετικό στο τραπεζικό σύστημα της χώρας και οι Γερμανοί το 1941 όταν κατέκτησαν τη χώρα μας. Δεν χτυπούν λοιπόν μόνο την κυβέρνηση αυτοί οι οποίοι έχουν δημιουργήσει την απαράδεκτη σημερινή κατάσταση με τις ουρές στις τράπεζες και στα καταστήματα τροφίμων. Χτυπούν αυτήν την ίδια την Ελλάδα. Και είναι πραγματικά θλιβερό να βλέπεις ανθρώπους με μεγάλη ενοχή για το σημερινό κατάντημα, όπως ο πρώην Πρωθυπουργός κύριος Σιμίτης, ο οποίος μας έβαλε με τεχνάσματα, με πλαστά στοιχεία στο ευρώ, σήμερα να είναι υπέρ του ναι. Μας προκαλεί εντύπωση να βλέπουμε ανθρώπους με δεδομένη μνημονιακή πεποίθηση
όπως ο κύριος Μπουτάρης και ο κύριος Καμίνης να είναι και αυτοί υπέρμαχοι του ναι. Επίσης, η όλη τακτική των μεγάλων καλανιών της διαπλοκής, οι οποίοι προπαγανδίζουν από το πρωί ως το βράδυ μέσα σε ένα κλίμα τρομολαγνίας, μας δείχνει το σωστό δρόμο. Μας δείχνει ότι πρέπει να είμαστε στην αντίπερα όχθη. Έλληνες και Ελληνίδες, ελληνικέ λαέ, η Χρυσή Αυγή θα πει όχι. Θα πει όχι στην εθνική υποταγή. Θα πει όχι στο μνημόνιο. Θα πει όχι στην πρόταση Juncker. Όμως αυτό που προέχει, αυτό που είναι πάνω απ' όλα, είναι ο ελληνικός λαός μετά το δημοψήφισμα της Κυριακής να παραμείνει ενωμένος. Η εθνική ενότητα είναι πάνω απ' όλα στις δύσκολες ημέρες οι οποίες έρχονται. Σας καλώ όλους να έχετε μέσα σας βαθιά την πεποίθηση αυτής της εθνικής ενότητας και να τη διαφυλάξετε ως κόριο οφθαλμού, γιατί μόνο αυτό μπορεί να σώσει την Ελλάδα. Μόνο οι Έλληνες μπορούν να σώσουν την Ελλάδα. Αυτό ας μας γίνει πεποίθηση. Και από εκεί και πέρα ο Θεός της Ελλάδος ας βοηθήσει το έθνος μας να βγει από αυτή τη δύσκολη περίσταση. Το ναι στο δημοψήφισμα θα είναι στην πραγματικότητα ένα ναι στην εθελοντουλία. Ένα ναι στο να βρεθεί η πατρίδα μας στο έλεος του ξένου τοκογλυφικού κεφαλαίου. Το όχι θα είναι ένα όχι στο μνημόνιο και σε ό,τι αφορά στη Χρυσή Αυγή θα είναι όχι στην πρόταση Juncker, αλλά όχι και στην προχειρότητα του ΣΥΡΙΖΑ, στην ανευθυνότητά του, αλλά και στην πρότασή του, η οποία αποτελεί ένα νέο μνημόνιο. Σας ευχαριστώ.